Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε τις λέξεις μετά και αφού. Στο τέλος αυτού του βίντεο υπάρχει μία άσκηση. Προσπάθησε να την κάνεις και μην ξεχάσεις να γράψεις τις απαντήσεις σου στα σχόλια. Ας αρχίσουμε. Η πρόθεση μετά χρησιμοποιείται με ουσιαστικά στην αιτιατική και σημαίνει after. Μετά το μάθημα θα πάμε για καφέ. Μετά τον θάνατο της γυναίκας του δεν γνώρισε άλλη γυναίκα. Στο σημείο αυτό να προσθέσω ότι η λέξη μετά πολλές φορές λειτουργεί και ως επίρρημα και σημαίνει έπειτα, ύστερα. Σε αυτή την περίπτωση δεν ακολουθεί ουσιαστικό. Πήγαμε για καφέ στο κέντρο της πόλης και μετά πήγαμε για φαγητό σε ένα καινούριο εστιατόριο. Η λέξη μετά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και με ένα ουσιαστικό σε γενική πτώση. Ήρθε ο κύριος Παπαδόπουλος μετά της κυρίας του. Σε αυτή την περίπτωση σημαίνει μαζί. Όμως η χρήση του είναι περιορισμένη, γι' αυτό δεν θα ασχοληθούμε σε αυτό το βίντεο με αυτή την περίπτωση. Η λέξη αφού μπορεί να χρησιμοποιηθεί με πολλούς τρόπους. Σήμερα όμως θα δούμε πώς χρησιμοποιείται όταν σημαίνει μετά. Πείτε μου στα σχόλια αν θέλετε σε άλλο βίντεο να δούμε όλους τους τρόπους χρήσης του. Ο χρονικός σύνδεσμος αφού εισάγει δευτερεύουσες χρονικές προτάσεις και δηλώνει ότι θα κάνουμε κάτι μετά από κάτι άλλο. Θα πας στο πάρκο με τους φίλους σου αφού πρώτα διαβάσεις τα μαθήματά σου. Δηλαδή, πρώτα θα διαβάσεις και μετά θα πας στο πάρκο με τους φίλους σου. Αφού φάω, θα κοιμηθώ. Δηλαδή, μετά το φαγητό θα κοιμηθώ. Μετά τον σύνδεσμο αφού, το ρήμα μας μπορεί να είναι στον απλό μέλλοντα, όπως είδαμε ήδη, αφού φάω θα κοιμηθώ, αλλά μπορεί να είναι και στον αόριστο, όταν μιλάμε για κάτι που έγινε παλιά. Εχθές ήμουν πολύ κουρασμένη. Γύρισα σπίτι και αφού έφαγα πήγα για ύπνο. Ας κάνουμε τώρα μία άσκηση. Μετά την επιστροφή μου στη Γαλλία, δούλεψα για έναν χρόνο σε ένα εμπορικό κέντρο. Προσπάθησε τώρα, αντί για τη λέξη μετά, να χρησιμοποιήσεις τη λέξη αφού. Αντί για το ουσιαστικό επιστροφή, θα χρησιμοποιήσεις το ρήμα επιστρέφω. Σκέψου σε ποιον χρόνο θα βάλεις το ρήμα σου. Πάμε στη δεύτερη πρόταση. Αφού μετακομίσουμε, θα αγοράσουμε καινούρια έπιπλα. Τώρα, αντί για τη λέξη αφού, θα χρησιμοποιήσεις τη λέξη μετά. Κάνε τις απαραίτητες αλλαγές και γράψε μου στα σχόλια τις δύο νέες προτάσεις. Και εδώ τελειώνει το σημερινό μάθημα. Εάν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και να αφήσεις ένα σχόλιο. Εάν είσαι καινούριος στο κανάλι μου, κάνε εγγραφή για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας!